Έχει οικογένειες, μικρά παιδιά. Ποια είναι η σύνθεση που βλέπετε γύρω σας? Οι περισσότεροι είναι φοιτητές από Βόρεια Ελλάδα, οι οποίοι θέλουν να επιστρέψουν στους τόπους μόνιμης κατοικίας τους. Υπάρχουν βέβαια και άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, παιδιά. Όπως είναι αναμενόμενο, υπάρχουν άνθρωποι από όλες τις. Το συζητάτε το θέμα μεταξύ σας? Τι λέτε εκεί στις κουβέντες που κάνετε? Το συζητάμε. Αρχικά ήμασταν πολύ πιο αγχωμένοι. Τώρα έχουν ηρεμήσει κάπως τα πράγματα. Αποστάσεις κρατάτε μεταξύ σας για μπαν ενδεχόμενο? Κρατάμε αποστάσεις, κάθε είδους μαντιλάκια, οτιδήποτε υπάρχει, ώστε να... Ανησυχία, εκνευρισμός υπάρχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε, γιατί έχουν περάσει ήδη και 6 ώρες. Αυτή τη στιγμή όχι, δεν υπάρχει ανησυχία όπως ήταν πριν. Όταν πότε σας λένε ότι θα ανοίξουν οι πόρτες τώρα να κατεβείτε τις? Υπάρχει κάτι επίσημο ή όχι ακόμα? Όχι. Έχουμε μείνει, όπως σας είπα και πριν, πρέπει να περάσουν 8 ώρες για να υπάρξει το αποτέλεσμα που το δείχνω. Τώρα είμαστε στις 6. Δηλαδή, υποθέτουμε ότι αν πάνε όλα καλά, μέχρι τις 11 για παράδειγμα. Όχι. Το 8 ώρες μας το είπαν πιο πριν. Περίπου κατά τις 2 η ώρα υπολογίζουμε τα αποτέλεσμα. Άρα, καλό μεσημέρι και μετά να δούμε. Εννοείται και πρώτα Θεός, ελπίζουμε το μεσημέρι να έχουμε θετικά νέα. Κύριε Δημητρόγλου, να ρωτήσω κάτι. Στην περίπτωση, σας έχουν πει τι θα γίνει στην περίπτωση που το δείγμα του ανθρώπου αυτού που θεωρείται ύποπτο κρούσμα είναι θετικό στον κορονοϊό? Όχι, δεν υπάρχει κάποια ενημέρωση. Μετά το πράγμα αλλάζει βέβαια, έτσι. Τώρα σας περιποιούνται τουλάχιστον εκεί, έχετε νερό, φαγητά, θα χρειαστεί μια μέρημνα? Όχι, υπήρξε οδηγία από το πλοίο με ανακοίνωση επίσημη ότι μπορούμε να προσμηθευτούμε ό,τι θέλουμε από τα κηλικεία. Μάλιστα. Δωρεάν. Εσείς είστε μόνος σας, είστε με φίλους σας? Πώς είστε, πώς ταξιδεύετε? Είμαι με φίλους, παρέα, όλοι από Βόρεια Ελλάδα είμαστε. Στην πράξη τώρα είστε σε μια ιδιότυπη καραντίνα μέχρι να δούμε τι θα συμβεί με το ύποπτο αυτό περιστατικό. Διότι μετά το πράγμα ίσως αλλάξει. Εάν δηλαδή είναι θετικό, πάμε σε άλλες διαδικασίες που θα τις δούμε εκείνη την ώρα. Δεν χρειάζεται να τα λέμε τώρα. Μακάρι να μην γίνει αυτό. Βεβαίως. Και να είναι αρνητικό το δείγμα και να σταματήσει και αυτή η ταλαιπωρία. Ξαναλέμε, από την εικόνα που μας δείχνει ο κύριος Δημητρόγλου, είμαστε στη Λίμνο, εκεί όπου έχει δέσει τις τελευταίες 6 ώρες το Blue Star Μύκονος και ο ίδιος βεβαίως επιβάτης. Οι πληροφορίες λένε ότι το ύποπτο κρούσμα ήταν από το πλήρωμα. Αυτό δεν ξέρω αν έχει επιβεβαιωθεί, αλλά ναι. Θα ξανάρθουμε σε εσάς, κύριε Δημητρόγλου, γιατί τώρα έχετε γίνει ρεπόρτερ κανονικός, σύμφωνα με το ρεπορτάζ που μας έχετε δώσει. Είναι κανονικό ρεπορτάζ. Με πλάνα, με λεπτομέρειες, με έτσι, με αλλιώς. Τον βλέπει και η οικογένειά του και καθησυχάζεται τώρα. Ορίστε. Έτσι είναι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, είναι κοντά μας ο κύριος Θάνος Πλεύρης. Γεια σας, κύριε Πλεύρη. Κύριος Δημήτρης Τάκης. Γεια σας, κύριε Τάκη. Και ο κύριος Γιάννης Στρατάκης. Καλημέρα σας. Είδαμε τα αντισηπτικά σας, έχετε έρθει, καθαρίζετε καρέκλες, τραπέζια, τώρα όλα. Γιάννη, έχεις κανένα ιδιαίτερο αντισηπτικό κάτω, κριτικό? Ρακί. Ρακί, ορίστε. Το βλέπεις, Μαρία? Όχι ρακί, πρωτόρακι για αυτούς που ξέρουν. Που είναι για εντριβές. Εσύ, Γιάννη, παίρνουμε δηλαδή ρεπίδι ρακί και δεν παθαίνουμε τίποτα? Αυτά τα λέει η Εκκλησία. Τα λέμε για πλάκα, αλλά κάποιοι δεν πιστεύουν. Στο Ιράν είδες τι έγινε. Οι άλλοι ήπιαν νοθευμένο αλκοόλ και πέθαναν 27. Να ρωτήσουμε τον Γιάννη Στρατάκη, λοιπόν, αφού τον τζιγκλάμε, ξεκινήσαμε να τον τζιγκλάμε από τώρα. Χθες ο Πρωθυπουργός με όσα είπε, σε καθησύχασε? Νομίζω ότι ήταν προς τη σωστή κατεύθυνση.